Αυτό το σύντομο βιντεάκι θα μάθουμε πώς να λειτουργούμε το λογισμικό Audacity. Έχω ανοίξει το πρόγραμμα για πρώτη φορά. Λογικά, αν το ανοίξετε και εσείς την πρώτη φορά και πατήσετε ηχογράφηση, λογικά θα ηχογραφείτε η φωνή σας. 1, 2, 3, check, test. Βλέπετε ότι η φωνή μου ηχογραφείται. Βλέπετε αυτές τις κυματομορφές που δημιουργούνται. Για να ακούσουμε και τι ηχογραφείτε. 1, 2, 3, check, test. Βλέπετε ότι... Ωραία, αυτή είναι η φωνή μου, ξέρω εγώ. Και τώρα πάμε να κάνουμε ένα υποτιθέμενο σήμα εκπομπής. Εντάξει. Έχω κατεβάσει ένα βιντεάκι, ένα αρχείο ήχου, με τον τρόπο που σας είχα δείξει στο μάθημα. Και πρέπει να ηχογραφήσω και κάποια λόγια. Για πάμε να ηχογραφήσω τα λόγια. Είναι η ώρα της γης. Μία εκπομπή που μελήθηκε και παρουσιάζει ο Γιώργος, ο Γιάννης, ο Νάσος, από το Α2 του Γυμνασίου Ιερισσού. Ωραία. Ωραία. Ας πούμε ότι είμαι ευχαριστημένος με αυτό που έγραψα. Για να δούμε τι έγραψα. Είναι η ώρα της γης. Ωραία. Αυτό βλέπετε εδώ πέρα που έχει την ανάσα μου. Δεν το θέλω, οπότε καλό είναι να το σβήσω. Το επιλέγω δηλαδή και το σβήνω. Το σβήνετε με το πλήκτρο delete στο πληκτρολόγιό σας. Και τώρα έχει φύγει αυτός ο θόρυβος. Δεν ακούγεται αυτό το που ακούστηκε. Λοιπόν, επίσης, άμα πάμε στο τέλος, θα δείτε ότι... Για να δούμε. Του Γυμνασίου Ιερισσού. Το θέλω μέχρι εδώ. Ωραία. Το ωραία, ας πούμε, δεν το θέλω και το ωραία το σβήνω. Το επιλέγω δηλαδή αυτό και το σβήνω με τον ίδιο τρόπο. Ωραία. Τώρα, θα πάμε να βάλουμε το τραγούδι. Έχω αυτό το τραγούδι, The Starley Brothers Rank Stranger, ξέρω εγώ, και το βάζω μέσα. Πώς θα το βάλω μέσα? Το πιάνω και δεν το αφήνω, πηγαίνω το σέρνω μέχρι κάτω το εικονίδιο και μετά το αφήνω κάπου στο πρόγραμμα. Και με το που το αφήνω, βλέπετε, δημιουργήθηκε ένα αρχείο ήχου. Για να το δούμε. Όντως παίζει το αρχείο ήχου. Μπορούμε να κάνουμε σιγή. Με το που θα πατήσουμε σιγή, ακούμε μόνο το κάτω το κανάλι. Για να δούμε εδώ πέρα τι παίζει, play. Live from the fish camp in Long Beach, Mississippi, the brown-eyed dirty bottom boy. Ωραία, ας πούμε ότι τα πρώτα τα λόγια που μιλάει δεν τα θέλω, εντάξει, οπότε θα τα σβήσω. Πώς μπορώ να τα σβήσω τώρα? Το επιλέγουμε και το πατάμε delete, το ίδιο πράγμα, το σβήνουμε. Για να ακούσουμε τώρα τι έχει. The brown-eyed dirty bottom boy. Πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Τώρα πατάω ξανά τη σιγή για να μην υπάρχει η σιγή, τέλος πάντων, και αυτό το αρχαιάκι το πηγαίνω όσο πιο δεξιά γίνεται, αλλά να μην πάει, να έρχεται ακριβώς μετά την ομιλία τη δικιά μου. Για να ακούσουμε. Είναι η ώρα της γης. Μία εκπομπή που μελήθηκε και παρουσιάζει ο Γιώργος, ο Γιάννης, ο Νάσος, από το Α2 του Γυμνασίου Ιερισσού. The brown-eyed dirty bottom boys. Εντάξει, βέβαια καλό είναι εσείς να βάλετε και στο ενδιάμεσο μουσική, στο ενδιάμεσο από αυτά που θα λέτε. Και μετά στο τέλος μπορείτε να το εξάγετε ως ένα αρχείο ήχου. Θα σας πω σε άλλο βίντεο πώς θα το εξάγετε σε αρχείο ήχου. Λοιπόν, ελπίζω να σας βοήθησα. Μέχρι την επόμενη φορά που θα χρειαστεί να κάνουμε κάτι. Γεια σας.